Απόψε είμαστε όλοι ενωμένοι εντός των τυχών, στις ντάπιες και στα κανόνια, εδώ που κοίτονται μανάδες, παιδιά, πατεράδες και αδέλφια, ψυχές που δεν ξημέρωσαν στο φως της ελευθεριάς, μα που λυτρώθηκαν στην ίστατη πράξη της εξόδου. Ακούστε τους, είναι παντού, είναι εδώ, δεν έφυγαν. Οι ψυχές τους ακόμα αντιστέκονται. Τι είναι 2 αιώνες? Μια στιγμή, μια πνοή, ένας ψίθυρος που ορίζει όλο μας το είναι. Πόψε αγκαλιάζουμε τις ψυχές εκείνων που άφησαν ως παρακαταθήκη την ίδια τους τη ζωή για να ζούμε εμείς ελεύθεροι. Ο Μεσολόγγι δεν πέθανε, δεν χάθηκε. 200 χρόνια μετά κάθε άνοιξη ανασταίνεται. Tra